Γεια σας παιδιά, ναι δεν βλέπετε τώρα το skin μου, γιατί παιδιά πρέπει να διαλέξω κάποια πραγματάκια εδώ πέρα, οπότε βλέπετε, οπότε τέλος πάντων. Αυτό είναι το για το World Cup του 2026. Λοιπόν, θέλω όμως να μου πείτε κάτω στα σχόλια ποια χώρα πιστεύετε θα νικήσει το World Cup. Η Πορτογαλία ή η Αργεντινή ή όποια ομάδα θέλετε. Σήμερα να παίξω αυτό το παιχνίδι. Ναι, δεν βλέπω το skin μου γιατί ναι, τέλος πάντων δεν το σχολιάζω καν. Και είμαι αυτός το παίκτη που βλέπετε, αυτός που χοροπηδάει στο το παρδαλό κατσίκι. Ναι, αυτός είμαι εγώ. Έτσι πιστεύω. Είμαι σε δικό μου σερβερ. Τώρα εγώ πιστεύω το φύλακας δεν ξέρω καν τι είμαι, τέλος πάντων. Παιδιά με έχει μπερδεύσει αυτό το παιχνίδι, αλλά είναι για το World Cup. Εγώ πάντως παιδιά, θέλω εσείς να μου πείτε με ποια ομάδα είστε, με τον Ρονάλντο ή τον Μέση. Εγώ εντάξει παιδιά είμαι, δεν ξέρω, ό,τι πείτε εσείς. Τι να σας πω. Θέλω να ψηφίσετε στα σχόλια. Το Ρονάλντο προτιμάτε ή το Μέση, δηλαδή Πορτογαλία ή Αργεντινή. Θέλω αυτό να το κάνουμε κάποια στιγμή σε Champions League, σε περίοδος Champions League ή οποιαδήποτε πρωταθλήματος. Αν σε 2 χρόνια επειδή το κανάλι πάει καλά και έχουμε καλές δυνατότητες, θέλω να κάνουμε και για το Euro του 2028. Όταν φτάσει αυτή η στιγμή και είμαστε όλοι καλά, τέλος πάντων. Παιδιά εδώ πέρα χάνουμε. Εγώ είμαι την Ρωσία, ποια είμαι, δεν ξέρω. Η Τσεχία από ό,τι είναι η αντίπαλη μας. Η οποία δεν ξέρω καν ποια ομάδα, φυσικά δεν ξέρω καν πάνω τα 4. Ποιος είναι ο παίκτης, ποιος είναι ο τερματοφύλακας, δεν ξέρω. Πάντως αυτό το βιντεάκι είναι αφιερωμένο για το World Cup του 2026 παιδιά. Και πάλι το βάζουμε. Πάντως παιδιά θα είμαι πάρα πολύ προσιλωμένος στο φετινό World Cup, δηλαδή το Mundial. Το 2022 παιδιά το πήρε η Αργεντινή. Κάποιος μου κάνει πλάκα τώρα του Τσεχία ρε φίλε. Τέλος πάντων. Εμείς παιδιά οι Έλληνες δυστυχώς αποκλειστήκαμε. Δεν ξέρω πώς. Τέλος πάντων παιδιά, περισσότερο αυτό το βίντεο μας θα μιλάμε για ποδόσφαιρο. Ναι, παιδιά στο TikTok όλο μου το for you μου έχει γεμίσει Μουντιάλ. Έχουμε γίνει. Να ξέρετε παιδιά ότι αυτός ο υπέροχος χαρακτήρας που βλέπετε είμαι εγώ. Αν θέλετε να με βλέπετε και αυτό το βίντεο. Γιατί έχω ανεβάσει καλά πολλά. Αν θέλω να σας ζητήσω μια συγγνώμη που αυτό δεν είναι το βίντεο Minecraft που πάρα πολύ μπορεί να περιμένατε. Αλλά παιδιά έχω κάποια μικρά προβληματάκια. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο για το φετινό Μουντιάλ, το επενθυμίζω. Ωραία δοκάρι. Μάλλον εγώ παιδιά ψιλοκατάλαβα. Είμαι και τερματοφύλακας και είμαι και παίκτης. Άμα έχει παίξει αυτό παιδιά το παιχνίδι, τέλος πάντων θα δω και το παιχνίδι για να το γράψω και στον τίτλο να ξέρετε. Πάντως αυτό είναι αφιερωμένο στο World Cup. Δηλαδή για το Μουντιάλ. Εγώ πάντως παιδιά θέλω πολύ στο τελικό του Μουντιάλ να παίξει Ρονάλντο με Μέση. Παιδιά δεν ξέρω πόσοι πολύ μπορεί να το θέλετε, αλλά μπορεί να γίνει. Πάντως παιδιά ελπίζω να είστε ευχαριστημένοι που βάζω τη φωνή μου, γιατί τα παλιά βιντεάκια ήταν πάρα πολύ βαρετά. Δεν έβαζε καν τη φωνή μου. Φανταστείτε, τώρα σχεδόν τον Αύγουστο τον Ιούλιο κάναμε τέτοια βιντεάκια, δηλαδή εγγραφή οθόνης. Και ήταν ό,τι πιο βαρετό υπάρχει στον κόσμο. Ρε παιδιά, δηλαδή δεν ακούγες τίποτα, απλά ακούγες τη μουσική και αν έβλεπες απλά εμένα και σας έλεγα γεια σας παιδιά τι κάνετε. Που αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που λέω σε κάθε βιντεάκι. Τώρα παιδιά όμως εγώ δεν σας λέω γεια σας παιδιά τι κάνετε. Σας λέω καλώς ήρθατε παιδιά και τέτοια. Γιατί είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος που έχω βάλει μικρόφωνο και επιτέλους μπορείτε να μ' ακούτε για να μην βαριέσαι στη ζωή σας. Έχω δίκιο παιδιά, έχω δίκιο. Πες με τώρα εναντίον της Αίγυπτο. Σαλάχ. Μόνο Σαλάχ να μου ρίξει. Δεν πέτυχα. Τέλεια. Άλλη δηλαδή δεν είχαμε να μην το πετύχουμε ούτε καν. Τέλος πάντων παιδιά, ελπίζω να σας αρέσουν αυτά τα βιντεάκια. Λα. Το γάρι ρε μπρο, το γάρι. Τα χαρά.
Εγώ τίποτα, έτσι απλά έπεσα κάτω στο έδαφος. Λες και είμαι καρνάβαλος. Τέλεια. Τώρα ησύχασα. Γκολ. Ναι. Εγώ δεν είμαι με την Αίγυπτο, είμαι με την άλλη ομάδα που βλέπετε. Δηλαδή η χώρα, όχι η ομάδα, αλλά το ποδόσφαιρο τώρα είμαι ομάδα, τέλος πάντων. Παιδιά, φανταστείτε κάποια στιγμή να αποκτήσει η Ελλάδα το Μουντιάλ. Έχουμε κατακτήσει ήδη Euro το 2004. Παιδιά, δεν ξέρω πώς ζούσατε τότε, αλλά παιδιά, θυμάμαι τη στιγμή που ο Ρονάλντο προέκλαιγε. Ρε, ήταν σε μια φάση λες και του είπανε, ρε φίλε, αποκλείστηκες από το ποδόσφαιρο για μια ζωή. Άμα ήταν για το φετινό Μουντιάλ, εντάξει, θα έλεγα οκ, ναι, κλαίει. Οκ, θα πάει στα κομμάτια. Ρε φίλε, επειδή έχασε σε ένα Euro τόσο νέος, πόσο ήταν τότε ρε? Ο Ρονάλντο πόσο ήταν, 20 κάτι χρονών, πες να ήταν το 2004. Που έπαιξε Euro που κέρδισε η Ελλάδα. Δεν ξέρω πώς ζούσατε τότε. Έτσι, παιδιά, εμείς το πήραμε. Ελλάδα, σε γνωρίζω από την κόψη. Ότι τώρα, ισοπαλία. Κάποιος μου κάνει πλάκα τώρα. Πρέπει τώρα δηλαδή να το βάλω. Ω παιδιά, επειδή δεν είμαι καλή και θα το βάλω. Θα το βάλω. Ναι μου, εντάξει, είπαμε. Γκολ! Ξανά νικητής. Πάρουμε και αυτά. Win. Πάντως παιδιά, θα προσπαθήσω να κάνω και βίντεο Minecraft μαζί με τον φίλο μου. Ναι παιδιά, θα μιλάω εγώ και ο φίλος μου μέσω Discord. Και παιδιά, ελπίζω να ακούγει το φίλος μου, μην το κάνω το βίντεο τζάμπα. Και θα προσπαθήσω παιδιά να κάνουμε συνεργασία εγώ και ο φίλος μου για να δείτε και στο κανάλι. Λοιπόν, για να το δείτε κι εσείς. Ωραία, εντάξει παιδιά, μια χαρά. Είμαστε σε καλή αρχή. Να δω τώρα στον αγώνα. Εγώ πάντως παιδιά έχω παίξει κανονικά ποδόσφαιρο. Ειδικά παιδιά, δεν ξέρω αν θα το πιστέψετε. Αν θα το πιστεύετε, έχω κάνει ανάποδο ψαλιδάκι. Δεν ξέρω παιδιά άμα έχετε δει ότι ο Ρονάλντο έχει κάνει ψαλιδάκι. Τότε που έπαιζε η Real Madrid με τη Juventus, που ένας παίκτης δίνει ψηλό και ο Ρονάλντο κάνει ψαλιδάκι στη Real Madrid που έπαιζαν ενάντια στη Juventus. Δάκτω ρε. Ναι, αυτό δεν το έχω κάνει. Εντάξει, όχι το έχω κάνει και τόσο καλά. Στο περίπου το λες, στο περίπου, εντάξει. Δεν λέω ότι είμαι και ο Ρονάλντο. Για φανταστείτε. Τώρα να σας μιλάει για Ρονάλντο, πραγματικά. Για να πάμε. Παιδιά, πάντως εγώ παιδιά ζηλεύω πάρα πολύ το MrBeast ρε φίλε. Που αυτός ρε έχει τόσο συγκεκριμένος και εγώ παιδιά έχω μείνει με τους 1000. Αλλά παιδιά, ένα μπράβο μου και ευχαριστώ και εσάς που έχω φτάσει στους 1000 συγκεκριμένους. Γιατί άλλοι παιδιά έχουν 0, άλλοι έχουν ούτε 100 δεν έχουν. Φανταστείτε. Κάποιοι κάνουν καιρό για να φτάσουν στους 50 ξέρω. Τέλος πάντων, παιδιά αυτό είναι το τελικό μου shoot. Πρέπει να το βάλω. Κάποιος μου κάνει πλάκα τώρα. Εάν ο άλλος τώρα δεν το βάλει, ή εγώ δείχνω τώρα. Πάμε. Δεν θα το βάλεις, δεν το βάζεις. Νίκησα. 1-0. Τέλεια. Ιουχού. Νίκησα. Και αυτόν τον αγώνα, φυσιολογικό ήταν. Ας πάμε. Αυτό είναι το Μουντιάλ του 2026. Ναι. Πάντως παιδιά, εύχομαι και καλή τύχη στον Κριστιάνο Ρονάλντο να γίνει ο GOAT και αυτός, όπως έγινε και ο Λιονέλ Μέση, GOAT, αφού πήρα το Μουντιάλ. Τέλος πάμε παιδιά. Παίζω λίγο τελευταίο, ώστε παιδιά μετά σας αποχαιρετάω. Δηλαδή να κλείσω το βίντεο. Παίζω ένα τελευταίο αγώνα και μάλλον μπορεί να κάτσω μέχρι το τελικό. Εντάξει παιδιά, περιμένετε πάρα πολύ λίγο. Γιατί παιδιά πρέπει να κάνω και κάποιες δουλειές εγώ. Εντάξει, έχω και εγώ κάποιες υποχρεώσεις, μην νομίζετε. Λοιπόν, παιδιά θα παίξουμε άλλους 2 αγώνες εδώ. Πάντως παιδιά, εύχομαι καλή τύχη στον Κριστιάνο Ρονάλντο. Λοιπόν, ωραία. Τέλεια. Λοιπόν παιδιά, πάμε να κλείσω τώρα. Αναγκαστικά.
Ελπίζω πια να σας άρεσε έως εδώ το βίντεο. Και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Αυτό ήταν αφιερωμένο για το Μουντιάλ του 2026. Θα τα πούμε άλλη φορά, παιδιά. Γεια σας, παιδιά!